Πατήστε το καμπανάκι ειδοποιήσεων και επιλέξτε όλες και κάντε share το βίντεο σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. 28 Οκτωβρίου είναι η αντίσταση μέχρι Εσχάτων ενάντια σε βάρβαρους εισβολείς με συντριπτική υπεροπλία. Είναι το όχι που είπε ο στρατηγός Μεταξάς μόνος μέσα στη νύχτα και η φύ του αντίχησε στα βάθη των αιώνων. Είναι η άρνηση του στρατηγού Κατσιμήτρου να εγκαταλείψει το καλπάκι όταν ο εχθρός προέλαβνε με όλα τα μέσα και από κάθε κατεύθυνση. Είναι οι επικές μάχες του αποσπάσματος Πίνδου του συνταγματάρχη Δαβάκη, που μέσα στη θύελλα και στους πάγους συνέτριψε τις ειδικές μονάδες των Ιταλών αλπινιστών. Είναι τα εχθρικά τάγκς που καίγονται από το βαρύ πυροβολικό της 8ης Μεραρχίας στις όχθες του ποταμού Καλαμά. Είναι η επέλαση του 5ου Συντάγματος μέσα στην κόλαση από τις οβίδες και τις ρηπές των πολυβόλων για την κατάληψη του υψώματος 731. Είναι οι ελληνικές σημαίες που κυματίζουν ξανά υπερήφανες την ώρα που ο ελληνικός στρατός απελευθερώνει τη Χιμάρα, την Κοριτσά και το Αργυρόκαστρο. 28 Οκτωβρίου είναι πρώτα απ' όλα οι άγνωστοι στρατιώτες που τα πόδια τους μαύρισαν και πάγωσαν και ακροτηριάστηκαν μετά τις ατελείωτες νυχτερινές πορείες μέσα στο χιόνι. Είναι οι νεκροί ήρωες που έμειναν για πάντα χαμένοι σε ανώνυμους τάφους και εκείνοι που τα οστά τους σκορπίστηκαν σε γκρεμούς και σε χαράδρες. Είναι ο πόνος, οι κακουχίες και η υπέρτατη θυσία για την πατρίδα και την ελευθερία. Αυτή η θυσία, η απώλεια και ο θάνατος που οδηγεί στην Ανάσταση της Ελλάδος είναι η 28 Οκτωβρίου.